Hello! Να με πάλι. Σήμερα αποφάσισα να σας δείξω τι τρώω μέσα στη μέρα. Ίσως σας δείξω και παραπάνω από μια μέρα. Το τελευταίο διάστημα τρώω πολύ συγκεκριμένα φαγητά και για πρωινό τρώω μόνο δύο συγκεκριμένα. Το ένα είναι ομελέτα, δύο κανονικά αυγά και ένα σπράδι, μαζί με τις φρυγανιές της Wassa, το οποίο νομίζω σας το είχα ξαναδείξει σε παλαιότερα βίντεο. Και το δεύτερο πρωινό, όταν έχω όρεξη για κάτι γλυκό, porridge μαζί με γιαούρτι και μερικά berries από πάνω. Οπότε λέω να φάω αυτό σήμερα και μετά θέλω να πάω να κάνω προπόνηση. Βάζω λίγο νερό, να γίνει κάπως έτσι, και το βάζω στο φούρνο μικροκυμάτων για περίπου 1,5 λεπτό. Λίγο λιγότερο από λεπτό το έβαλα και γίνεται κάπως έτσι. Ένας πηχτός χυλός. Δεν ξέρω αν θα ιδιάσετε ή αν θα σας αρέσει. Πάντως εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός. Από πάνω θα βάλω μισό γιαουρτάκι, μισό κεσεδάκι. Επειδή με πρίζει το γελαδινό γιαούρτι, παίρνω χωρίς λακτόζη. Ιδανικά θα ήθελα να παίρνω τα γιαουρτάκια αμυγδάλου, αυτά ήταν τα καλύτερα. Απλά έχω δει ότι έχουν αρκετή ζάχαρη και όχι τόσο πρωτεΐνη όσο τα κανονικά γιαούρτια. Οπότε δοκίμασα αυτά και χωρίς λακτόζη δεν με πρίζουν. Το ίδιο. Θα βάλω το μισό. Από πάνω θα βάλω λίγα berries, λίγο maple syrup και μια κουταλίτσα φιστικό βουτυρό. Κάποια περίοδο ένας φίλος μου είχε φέρει φιστίκι. Δεν ήταν ακριβώς πραλίνα φιστικιού. Τέλος πάντων, ήταν σαν πραλίνα φιστικιού, αλλά καμία σχέση με το εμπορίο από την Έγινα. Το οποίο ήταν πραγματικά, άμα μπορέσω να το βρω και να σας το βγάλω φωτογραφία, να το βάλω εδώ πέρα, ήταν ό,τι καλύτερο. Δεν έβαζα φρούτα, ούτε φιστικό βούτυρο, ούτε καν μέλι. Τη βρώμη, το γιαούρτι και αυτό από πάνω και ήταν ό,τι καλύτερο. Τρώω αυτό και μετά από μια προπόνηση. Σήμερα έχω να κάνω πλάτη. Τέλειο.
Είναι απόγευμα και συνήθως το απόγευμα με πιάνει μια λιγούρα, ειδικά άμα είμαι κουρασμένη και νηστάζω. Έχω παρατηρήσει ότι εκείνες τις μέρες πραγματικά θέλω οπωσδήποτε να φάω κάτι γλυκό. Συγγνώμη αν σας ενοχλεί ο θόρυβος, πίσω παίζει ο Ηρακλής. Έχω βρει ένα τέλειο σνακ. Δεν έχει πολλές θερμίδες, εννοείται. Δεν με πρίζει γιατί γενικά εγώ με το πρίξιμο έχω θέμα και είναι και παγωτό. Οπότε είναι το ιδανικό τώρα για το καλοκαίρι και το μόνο που βάζω μέσα είναι γιαουρτάκι. Πρωτεΐνη. Έχω εδώ μια πρωτεΐνη whey protein με γεύση φουντούκι. Ό,τι γεύση και να βάλετε πιστεύω είναι πάρα πολύ ωραίο. Πριν είχα cookies and cream, το οποίο επίσης τέριαζε απίστευτα. Και θα βάλω και φυστικό βούτυρο. Θα τα βάλω σε σιλικονάτες θήκες. Είναι πανεύκολο και σε πολύ λίγο χρόνο θα είναι έτοιμο. Έχουν περάσει μόνο 5 λεπτάκια και προτιμώ το συγκεκριμένο γλυκό να μην είναι τελείως παγωμένο. Να το. Απλά λίγο να έχει παγώσει η σοκολάτα. Εντάξει, ίσως ήθελε και λίγο ακόμα. Είμαι λίγο κουρασμένη. Μόλις γυρίσαμε από τη θάλασσα. Είχαμε πάει για μια βουτιά στη θάλασσα. Και για μένα είναι πάρα πολύ ωραία αυτή τη στιγμή. Αλλά πεινάω, νιώθω εξαντλημένη και πρέπει να φτιάξω και κάτι για να φάει και ο Γιώργος. Και έχω βγάλει κάτι κεφτεδάκια. Έχω βρει ένα ωραίο κρεοπολείο κοντά στη δουλειά μου και έχουν έτοιμα μπιφτέκια, έτοιμα κεφτεδάκια. Που γενικά παλαιότερα δεν τρελαινόμουν να παίρνω έτοιμα. Ήθελα να παίρνω και να τα φτιάχνω μόνη μου, αλλά τώρα με τη δουλειά τα παίρνω έτοιμα. Έχω πάρει και φτεδάκια κοτόπουλου και θα τα βάλω στο air fryer. Το χειρότερο μου γενικά είναι να πετάω φαγητό. Εντάξει, σίγουρα πολλές φορές συμβαίνει και αυτό, αλλά όποτε έχω κάτι το οποίο μπορώ να το εκμεταλλευτώ και να φτιάξω κάτι, το κάνω. Μου έχουν τελειώσει οι φρυγανιές που τρώω το πρωί γουάσα και επειδή βαριέμαι να πάω στο σούπερ μάρκετ
Και επειδή έχω ένα γιαούρτι το οποίο ο Γιώργος μου το ζητάει αυτό το γιαούρτι και δεν το τρώει και δεν βλέπω να το τρώει και λύγει σε λίγο καιρό, εν τω μεταξύ ελπίζω ήδη να έχει λήξει, γιατί το έχω αρκετό καιρό. Να δω κάτι. Έχω δει πόσες συνταγές με bagels. Ναι, όχι, μια χαρά είναι. Bagels, σπιτικά bagels, και σκέφτομαι να τα κάνω. Με την ίδια συνταγή έφτιαχνα πενιρλί. Πενιρλί ήταν μια περίοδος που έφτιαχνα συνέχεια πενιρλί. Οπότε ουσιαστικά βάζουμε το γιαούρτι εδώ μέσα. Θα μπορούσα να βάλω αλεύρι βρώμης, αλλά θα βάλω κανονικό αλεύρι γιατί έχω πολύ και θα χαλάσει και αυτό άμα δεν το χρησιμοποιήσω. Πόσο αλεύρι έβαλα τώρα? Έξυπνη, πάρα πολύ έξυπνο αυτό που έκανα. Κάθε φορά κάνω το ίδιο πράγμα, γιατί όλα τα κάνω με τομάτι, δεν υπολογίζω τίποτα. Σίγουρα υπολογίζω ότι θα βάλω μια κουταλιά του γλυκού baking powder. Θα βάλω αλάτι και θα βάλω και πιπέρι. Θα αρχίσω να ανακατεύω μέχρι να γίνει ζυμαράκι για να μπορέσω να το πλάσω και να το κάνω bagels. Πάντα όταν φτιάχνετε ζύμες πρέπει η ζύμη να ξεκολλάει και να μην... η ζύμη δεν πρέπει να κολλάει. Αυτό είναι το σημείο που θα καταλαβαίνετε ότι το ζυμάρι σας είναι έτοιμο. Βέβαια ανάλογα το ζυμάρι, αλλά σε γενικές γραμμές από ό,τι έχω καταλάβει έτσι το καταλαβαίνεις και στην πίτσα και στις πίτες και παντού. Έτοιμο. Λίγο ακόμα θέλει αλεύρι. Γιώργο, μου κάνεις μια χάρη! Θα έρθεις να μου βάλεις λίγο αλεύρι! Please! Θα μου βάλεις λίγο αλεύρι? Ευχαριστώ. Ένα κουτάλι? Να το σου πω με τομάτα. Σιγά σιγά. Ωραία, κάτι να σου πω, εντάξει. Τέλεια, σε ευχαριστώ. Δεν θα ξαναγοράσω ψωμί. Hey. Έχω γυρίσει διάφορες μέρες γιατί δουλεύω και δεν έχω βρει ακόμα ακριβώς πώς θα είναι το πρόγραμμά μου. Εν τω μεταξύ αυτή τη βδομάδα είχα και πάρα πολύ δουλειά, πολύ περισσότερο από ό,τι συνήθως. Εδώ δεν έχει τίποτα. Οπότε έτσι λίγο είναι περίεργα τα πράγματα. Αν ακούτε φασαρία, είναι ο Γιώργος μαζί με το φίλο του μέσα. Ετοιμάζουμε γιατί έχουμε να πάμε να φάμε κάπου έξω. Λοιπόν, κάτι που νομίζω το έχω ξαναπεί σε ένα What Ate in a Day. Εμένα μου αρέσει να βλέπω τα What Ate in a Day για να παίρνω ιδέες για συνταγές. Δεν είναι σε καμία περίπτωση, σας έχω ξαναπεί, αντιπροσωπευτικά με την καθημερινότητα. Δεν υπήρχε περίπτωση εγώ να φτιάχνω κάθε μέρα τόσο περίεργα φαγητά. Πολλές φορές έχω περισσεύματα, πάρα πολλές φορές. Ειδικά τώρα και το καλοκαίρι, πολλά μεσημέρια, το μόνο που θα φάω είναι απλά ομελέτα με σαλάτα. Δεν είναι ότι θέλω να σας δείξω κάτι ψεύτικο. Σίγουρα κάποια στιγμή θα σας δείξω μια full ρεαλιστική ημέρα του τι τρώω. Αλλά αυτή τη βδομάδα είχα full έμπνευση και είπα ότι ήθελα να σας δείξω έτσι καινούργιες συνταγούλες. Δεν είμαι γενικά λίγο σε ένα πανικό γιατί βιάζομαι.
Τι άλλο. Εγώ γενικά τώρα είμαι σε μια περίοδο που θέλω μέσα στη βδομάδα μου να βρίσκομαι σε θερμιδικό έλλειμμα, γιατί τα Σαββατοκύριακα βγαίνω έξω και τρώω. Οπότε για να βρίσκω μια ισορροπία το κάνω κάπως έτσι. Εν τω μεταξύ έχω ακόμα να χάσω αρκετά κιλά από πέρσι, γιατί είχα πάρει αρκετά κιλά πέρσι και ακόμα ψήλο παλεύω. Απλά έχω πει στον εαυτό μου ότι προτιμώ να τα χάσω αργά, να απολαμβάνω και τη ζωή μου. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να στερηθώ κάτι σε υπερβολικό βαθμό και μετά να πέσω με τα μούτρα. Αυτά γενικά. Κάποια στιγμή θα σας κάνω και ένα get ready with me, αν και δεν έχουν αλλάξει και πάρα πολλά πράγματα. Εγώ άμα κολλήσω, μένω εκεί, δύσκολα αλλάζω. Από τα πιο γρήγορα βαψίματα για βραδινή έξοδο νομίζω ήταν αυτό. Και κάπου εδώ λέω να το κλείσω το σημερινό βίντεο. Να δοκιμάσετε σίγουρα κάποια από τις συνταγές, γιατί ήταν όλες πραγματικά πάρα πολύ ωραίες. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλιά πολλά σε όλους!